Έχει πιάσει ένα τισόπι το ταραβεριτζίδικο κλάσιμο τώρα. Δεν θα πάμε πάλι. Πάλι την κάμερα. Δεν τους λέει έχουν γαμίσει. Άντε Κωνσταντίνε! Το τσίπ δεν μπαίνει μέσα. Όχι το φρένο, έβγαλες το φρένο. Το αερόφρενο. Γαμό είναι μαλάκα, γαμό είναι. Μη σταματάς! Μη σταματάς. Έφυγε. Κρατήσου! Όχι Μάρι, όχι Μάρι, όχι! Τον παίξατε φιλαράκο, τον παίξατε. Ναι. Έλα, πάμε άλλη μια. Περίμενε. Άκρη! Τράβα την προσπάθεια σου. Τι λες με το μαλάκι του, να πέρα αυτό. Έτοιμοι! Έλα, ναι. Όλοι από πίσω, όλοι από τον κόλλο. Δώσ' την, έλα, δώσ' την και πάμε. Έλα από εδώ όμως, γιατί θα πετάει από εκεί. Ναι, έλα, πιτσαδόρο. Έλα ρε μαλάκα, πιάσου καλά με το πόδι. Έλα, 1, 2, 3! πάμε Βίτσο! Πάμε. Δώσε ρε! Τι όπισε να δεις. Κάτσε. Έλα ρε, πάμε! Ευθεία! Γυρώνω δεξιά λίγο. Πάμε! Δεν περνάει ρε παιδιά. Μαλάκα δεν το σηκώνει. Το πιάνει από το δεν το βλέπει. Ναι ρε παιδιά. Όπα. Να το σκηνάει τώρα. Λοιπόν, τώρα θα σπρώξουμε 3 αυτοκίνητα. Θα έχεις την τιμή, Κωνσταντίνα, να τραβήξεις 2 αυτοκίνητα μαζί. Θα το διασκεδάζεις πολύ. Φαντάζεσαι να φύγει το πίσω πέρα. Θα φύγει μόνο η μηχανή τώρα. Έλα. Δεν πατάω κουκούλα ρε. Ρε, έχει περάσει ένα σειρματόσκηνο από πίσω ρε. Έχει περάσει το σειρματόσκηνο από πίσω. Δεν πειράζει, είναι άλλο σειρματόσκηνο, είναι άλλο, φύγε. Μπράβο, το γρήγορο πιάσει. Μπράβο, εντάξει, σωστό. Έλα λίγο πίσω Μίτσος ρε παιδιά. Λίγο πίσω Μίτσος ρε παιδιά. Κάνε το μαλάκο εντελώς. Κάνε το στην άκρη. Έχει γαζωθεί ρε, έχει γαζωθεί στο προστατευτικό του τεπόζιτο έχει, στο πίσω μέρος που είναι έτσι. Σήκωμα θέλει. Πρέπει να το σηκώσουμε, αλλά μήπως... Συνέχεια τραβάω τα απομνημονεύματά σου. Τότε που βασάνισα 7... Ρε παιδιά σηκώνετε ρε παιδιά. Εκεί. Ακόμα και το τελευταίο να είναι μην το καπνίσεις. Στα 1670. Είναι από αυτό που σε δέρνει ρε. Ποιο? Το σκέτο που λέει. Ο Τόλης πρόχνει. Με Εσύ δεν πάθος. στρώχνεις, αυτό είναι το κακό. Με πάθος. Γιάννης πρόχνει εγώ ρε μαλάκι, κουραστώ. Αυτά είναι επειδή μας πέταγες μπουγέλα. Πάω και το Land Rover με τις αλυσίδες που έχει κολλήσει. Όπα! Πήγαινε κι άλλο παρακάτω. Γιατί λες όπα ρε μαλάκι. Γιατί φεύγεις ανεξέλεγκτος. Να σου πω, λες να το πάμε μέχρι Αθήνα πάει έτσι. Ωραίος. Τζάμι στην εθνική. Κάνει σκι το σαμουράι ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Του κάναμε και τις διακοπές του με το σκι του. Δεν έχει κολλήσει. Όπα!
Γιατί λες όπα ρε μαλάκα. Γιατί φεύγεις ανεξέλεγκτος. Μπορείς να το πω μέχρι Αθήνα πάει έτσι.